Τώρα. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Παναγιώτης από το Panos Gaming, το κανάλι του YouTube. Και από εδώ ο φίλος μου Γεια σας, ο Δημήτρης είμαι. Και σήμερα παίζουμε το Infamous Second Son, το οποίο το παίζουμε από την αρχή. Ναι. Και βλέπετε εδώ την αρχή του Infamous, βάζουμε το Continue. Λέει εδώ κάτι λογάκια, δεν ξέρουμε κι εμείς τι λέει, δεν πειράζει. Λέει για τους conduits που είναι ο Delsin, ο οποίος θα γίνει τώρα στην αρχή με το Hank, αν το ξέρει το παιχνίδι. Είναι δηλαδή, εμείς τις προάλλες ανεβάσαμε ένα Infamous Second Son, το οποίο ήταν από το DLC, δεν το άρχισαμε από την αρχή. Τώρα παιδιά θα παίξουμε ένα ωραίο walkthrough και θα σας δείξουμε πώς παίζει το παιχνίδι. Όταν το ξεκινήσαμε, όταν κάναμε το πρώτο βίντεο της προάλλης ήταν στο τέλος. Δηλαδή είχαμε πάρει το Concrete από την Augustine και την είχαμε κάνει expose τώρα. Το αρχίζουμε από την αρχή. Εδώ βλέπουμε το φορτηγάκι του Ράτζι, του αδελφού δηλαδή του Reggie. του αδελφού του Delsin, ο οποίος είναι ο Infamous. Δεν είναι ο Infamous, παιδιά, ο Παναγιώτης είναι. Βλέπουμε εδώ το χωριουδάκι, τι είναι αυτό, ξέρω κι εγώ. Κάτι εργοστάσιο. Να, ο Delsin πάει να κάνει και το graffiti τώρα. Το κακό είναι που δεν μου βολεύουν τα ακουστικά το χέρι εδώ. Να είμαστε... Να η μάπα του Ράτζι, του αδελφού του. Κάνω σπρέι! Yes! Κάνω σπρέι, κάνω λίγο σπρέι. Τέλειο! Πρέπει να κάνουμε και από εκεί όλο το μέρος. Έκανα σπρέι. Τι λείπει, και εδώ. Και από εκεί λίγο τάση πάνω. Να, Πού είμαστε παιδιά. Να η μάπα του τώρα το YouTube. Κάνω σπρέι απίστευτο. Αν πάρετε παιδιά την κάμερα του PlayStation 4, όποιος έχει, είναι απίστευτη, σας το λέω εγώ. Όπο, τέλειο. Όχι, ήρθε. όχι, ήρθε ο αστυνομικός Reggie. We are a big piece of shit. Just gotta get there, mingle, establish an alibi. Τώρα θα βρούμε την Betty, θα κάνουμε μια βλακιά, θα κλωτσίσουμε ένα κουτάκι και θα μας ακούσει. Δεν κάνεις πώς. Πώς το, δεν το άκουσα αυτό, τόσο κουφί είναι. Να το κουτάκι. Who's out there? Α, σειραπτικό. It's just me, Betty. Would you put Delsin. this stapler down? Seriously. What are you doing here? Why aren't you at the big to-do at the Longhouse? Yeah, I just didn't feel all that accomplished tonight, but you look amazing. It looks great on you. Seriously. What were you doing up on the roof? Nothing. Τώρα παιδιά σε λίγο Were θα you up to αρχίσουμε mischief? να κάνουμε μια ωραία περιπέτεια, πηδάμε πάνω από κάτι τεράστια βαρέλια, να ο Ράτζι. Μετά πιάσουμε το Hank από τη χερούκλα του. Θα πάρουμε τη δύναμη του Smoke, μετά θα πάρουμε το Mill, την αλυσίδα, είμαστε τέλειοι. He's a cop. Και θα κάνουμε το παιχνίδι, θα ξεκινήσουμε το παιχνίδι σε bad karma, όχι σε good karma όπως το είχα τερματίσει εγώ. Και στο δεύτερο walkthrough που θα κάνουμε θα είναι το good karma. Στο bad karma επίσης στο τέλος σκοτώνουμε την Betty, επειδή μας νευριάζει. Ναι, κάνεις αυτό το orbital drop. Το orbital drop. Τώρα πρέπει να βγούμε από αυτή He την doesn't have anything είσοδο. better to do. Hello, freedom. Hello, freedom.
Το ξέρω απ' έξω, παιδιά. And now the Πρέπει να easy πάμε part. εκεί πέρα τώρα. Get to the longhouse. Πολύ set up an γρήγορα, alibi. αλλά θα έρθει και ο Ρέτζι. Δεν έχουμε, όπως βλέπετε, τη δύναμη να κάνουμε parkour. Είμαστε παρκούρι! Είμαστε το παρκούρι! Out of my way. Παρκούρι, παρκούρι! Δεν πρέπει επίσης να πέφτουμε στο νερό, αλλά και λίγο νερό να μας ακουμπήσει δεν πειράζει. Δηλαδή... Α, γιατί δεν πηγαίνουμε παρά. Το παρκούρι! Κοιτάξτε τι κάνει το παρκούρι! Πω, παιδιά, πάμε από εδώ. Το παρκούρι, κοιτάξτε τι κάνει! Αφά μακρύδες! Επίσης, παιδιά, γράψτε ό,τι σχόλιο θέλετε. Θα σας απαντήσουμε μόλις θα το δούμε. Επίσης, ένας καλός φίλος gamer είναι και ο Retty Greek Gamer, Ναι, ο οποίος κάνει πολύ ωραία βίντεο. είναι πολύ καλός YouTuber. Oh, we might Έλληνας. want to tag that guy. Ω, πέσαμε. Shoo, shoo. Πήγα από εδώ ρε παλιό δηλαδή. Όχι, τώρα θα μας δει ο Ρέτζι. That was close. Δεν τώρα. Τώρα που θα πάμε απάνω είναι. Α, ναι. Και μετά είναι που θα συγκληθεί το φορτηγό, θα πάρουμε τις δυνάμεις και τέλεια. Θα γίνουμε τα Smoke Boys. Don't look down, don't look down, don't look down. Τώρα φοβόμαστε να κοιτάξουμε κάτω, Delzin. Με το touchpad επίσης. And the plan is working perfectly. Ανοίγουμε. Hey, man, I've been looking like forever for you. We should probably just get Do you inside. have any idea how embarrassing it is for me to keep arresting my own brother over and over and over again? Maybe you should stop arresting your brother over and over and You over think this again. is a joke? No, I Is don't. this how you want to leave your mark on the world, huh? You think this would make our parents proud? Ακόμη δεν έχω Misdemeanor καταλάβει vandalism? Listen, man, this is a πώς lot of βάζουν το scary bad shit, karma. and while I'm out there actually Από εκεί trying που to assert βάζεις my την talent, δείξα να trying πεις to στην cause όγκου στην your αν What the είσαι... hell are you always even do talking this, about? Reggie. Why don't you just let me be Big who I το am? κατάλαβα, ναι. bad, If you scary would shit listen, you're I gonna would stare us explain from. it to you. Really? Because I don't seem to get it. What? Αρχίζουμε, θα πάρουμε τις δυνάμεις σε λίγο. Αν είσαι κόντρα. Να το κόντρι μπορεί να μου πείτε Δημήτρη. Κόντρι το έχει βγάλει DUP, δηλαδή ο Αυγουστίνης. Όχι, αυτός είναι ο όρος το τι είναι ο Delzin. Πραγματικός όρος. DUP έχει βγάλει τον Byte Terrorist. I'm going after those two. You stay back. Οπότε That να thing's gonna blow. ψάχνουμε... Stay away Αυτό from είναι the εκεί, θα exploding δώσουμε thing. βρούμε το Got it. Χάνκο που θα μας απειλήσει. Ψάχνουμε για ανθρώπους που ο οποίος Κοιτάξτε εδώ τι ωραία φωτιά ρε παιδιά. How's the milk? είναι... Να ο Αυτός είναι ο Χαν. Χαν. Το βλέπετε αυτό σημαίνει ότι έχει smoke. Holy shit, dude. Oh, thanks, man. I thought I was gonna die. Hey, you all right? Hey, let him go! Πίσω βλάκας. Just let him go and keep your hands where I can see him. I don't want to hurt nobody. I just want to get going before she gets here. I Τώρα said πήγα let θα him πάρουμε go, τις or δυνάμεις, I θα will κλείσουμε shoot γιατί you. δεν έχουμε πολλή ώρα, μόνο 15 Said λεπτά. I don't want to hurt nobody. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Να τώρα παίρνουμε τις δυνάμεις. Και μετά λίγο θα πονάμε μέχρι να το συνηθίσει ο Delzin. Τώρα βλέπουμε τι έχει συμβεί. Σε 3, 2, 1. Αντίο Γεια σας, θα τα πούμε. στο επόμενο επεισόδιό μας. Γεια σας.